Μάθημα 1. Πώς ξεκινήσατε τη μέρα σας σήμερα? Γεια σου Άννα, πώς ξεκίνησες τη μέρα σου σήμερα? Ξεκίνησα τη μέρα ρεπό σήμερα με ένα φλιτζάνι καφέ. Αυτός είναι ένας δημοφιλής τρόπος για να ξεκινήσετε το πρωί. Ναι, με βοηθά να νιώθω πιο ξύπνιος και συγκεντρωμένος. Έχετε κάποια πρωινή τελετουργία ή ρουτίνα? Συνήθως παίρνω λίγα λεπτά για τέντομα και βαθιά αναπνοή. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εστιάσετε τον εαυτό σας πριν ξεκινήσει η μέρα. Με βοηθά να νιώθω πιο γιωμένος και έτοιμος για την επόμενη μέρα. Κάποια συγκεκριμένα σχέδια ή στόχοι για σήμερα? Έχω να ολοκληρώσω μερικά καθήκοντα εργασίας και μια συνάντηση το απόγευμα. Ακούγεται σαν μια κουραστική μέρα μπροστά μας. Θυμηθείτε να κάνετε και διαλύματα. Ναι, θα φροντίσω να κάνω σύντομα διαλύματα για ξεκούραση και χαλάρωση. Αυτό είναι σημαντικό για τη διατήρηση της παραγωγικότητας και της ευημερίας. Συμφωνώ, η ισορροπία είναι το κλειδί. Σας εύχομαι μια επιτυχημένη και παραγωγική μέρα, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Το εκτιμώ. Να έχετε επίσης μια υπέροχη μέρα. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Φροντίστε και έχετε μια υπέροχη μέρα. Μάθημα 2. Πώς αισθάνεστε σήμερα? Γεια σου Άννα, πώς αισθάνεσαι σήμερα? Νιώθω ενυδατωμένος και αναζωογονημένος. Χαίρομαι που το ακούω. Ήπιες αρκετό νερό? Ναι, φρόντισα να πίνω άφθονο νερό όλη την ημέρα. Η ενυδάτωση είναι σημαντική για τη γενική ευημερία μας. Συμφωνώ, με βοηθά να νιώθω πιο ενεργητικός και συγκεντρωμένος. Οποιασδήποτε συμβουλές για να παραμείνετε ενυδατωμένοι? Πάντα κουβαλάω ένα μπουκάλι νερό μαζί μου και παίρνω συχνά γουλιές. Αυτή είναι μια καλή συνήθεια να έχεις. Είναι εύκολο να ξεχάσετε να πίνετε αρκετό νερό. Χρειάζεται κάποια πρακτική, αλλά γίνεται δεύτερη φύση με την πάροδο του χρόνου. Παρατηρείτε ωφέλη από την ενυδάτωση? Σίγουρα. Βελτιώνει το δέρμα μου, την πέψη και τη γενική υγεία μου. Αυτό είναι υπέροχο. Συνεχίστε την καλή δουλειά, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Θα το κάνω. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Μείνετε ενυδατωμένοι και φροντίστε. Μάθημα 3. Ενσωματώνετε την άσκηση στην καθημερινή σας ρουτίνα. Για Άννα, ενσωματώνετε την άσκηση στην καθημερινή σας ρουτίνα. Ναι, κάνω κάποιο είδος άσκησης για περίπου 30 λεπτά. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους ασκήσεις κάνετε συνήθως? Μου αρέσει ένας συνδυασμός ασκήσεων καρδίο και άσκησης δύναμης. Πώς βρίσκετε το χρόνο για άσκηση κάθε μέρα? Το κάνω προτεραιότητα και το προγραμματίζω στην ημέρα μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Με βοηθά να παραμείνω ενεργός και να διατηρώ τη φυσική μου κατάσταση. Έχετε αγαπημένες ασκήσεις ή προπονήσεις? Μου αρέσει το τζόκινγκ, η γιόγκα και οι ασκήσεις σωματικού βάρους. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές για να παραμείνετε σε φόρμα και ευέλικτοι. Δουλεύουν καλά για μένα και με κρατούν κίνητρο. Πώς αισθάνεστε μετά την άσκηση? Νιώθω αναζωογονημένος και ανανεωμένος, έτοιμος να αντέξω τη μέρα. Είναι εκπληκτικό το πως η άσκηση μπορεί να έχει τόσο θετικά αποτελέσματα. Απολύτως.
Είναι σημαντικό τόσο για τη σωματική όσο και για την ψυχική ευεξία. Συνέχισε την καλή δουλειά, Άννα. Η αφοσίωσή σας είναι εμπνευσμένη. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Κάντε μια φανταστική προπόνηση σήμερα. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Μείνετε δραστήριοι και φροντίστε. Μάθημα 4. Φορέσατε το μακιγιάζ σας σήμερα. Γιάννα, έβαλες το μακιγιάζ σου σήμερα. Ναι, έβαλα το μακιγιάζ μου σήμερα το πρωί. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους μακιγιάζ φοράτε συνήθως? Συνήθως φοράω θεμέλιο, μάσκαρα και κραγιόν. Πόσος χρόνος χρειάζεται συνήθως για να κάνετε το μακιγιάζ σας? Μου παίρνει περίπου 10 στου 15 λεπτά για να κάνω το μακιγιάζ μου. Έχετε αγαπημένες μάρκες ή προϊόντα μακιγιάζ? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ ένα μείγμα φαρμακείων και εμπορικών σημάτων υψηλών προδιαγραφών. Είναι ωραίο να έχετε επιλογές και να βρείτε τι λειτουργεί για εσάς. Ναι, όλα έχουν να κάνουν με την προσωπική προτίμηση και τι με κάνει να νιώθω σίγουρος. Έχετε συμβουλές ή κόλπα μακιγιάζ? Πάντα φροντίζω να ενυδατώνω το δέρμα μου πριν εφαρμόσω μακιγιάζ. Αυτή είναι μια καλή συμβουλή. Η περιποίηση της επιδερμίδας είναι σημαντική για μια ομαλή εφαρμογή. Απολύτως. Βοηθά το μακιγιάζ μου να φαίνεται πιο φυσικό και να διαρκεί περισσότερο. Πάντα φαίνεσαι υπέροχη, Άννα. Το μακιγιάζ σας ταιριάζει καλά. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ τα ευγενικά σου λόγια. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα με το μακιγιάζ σας. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Φροντίστε και έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Μείνετε όμορφοι και σίγουροι. Μάθημα 5. Τι έφαγες σήμερα για πρωινό? Γιάννα, τι έφαγες για πρωινό σήμερα? Είχα ένα ελαφρύ πρωινό από πληγούρι βρώμης με φρούτα. Αυτό ακούγεται υγιεινό και θρεπτικό. Ναι, μου δίνει ενέργεια για να ξεκινήσω τη μέρα. Τρώτε συνήθως ένα ελαφρύ πρωινό? Ναι, προτιμώ να ξεκινήσω τη μέρα μου με κάτι ελαφρύ. Έχετε δοκιμάσει να τρώτε αυγά για πρωινό? Ναι, μερικές φορές έχω ομελέτα με τόστ. Τα αυγά είναι μια καλή πηγή πρωτεΐνης. Με κάνουν να νιώθω γεμάτος και ικανοποιημένος. Πληγούρι βρώμης και αυγά είναι και οι δύο εξαιρετικές επιλογές πρωινού. Παρέχουν μια καλή ισορροπία θρεπτικών συστατικών. Προσθέτετε γαρνιτούρες στο πληγούρι βρώμης σας? Μου αρέσει να προσθέτω ένα πασπαλί κανέλας και ένα ψιλοκομμένο μέλι. Ακούγεται πεντανόστιμο. Θα πρέπει να το δοκιμάσω κάποια στιγμή. Προσθέτει λίγη γεύση και γλυκύτητα στο πληγούρι βρώμης. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε τις επιλογές πρωινού σου, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Απολαύστε το πρωινό σας και φροντίστε. Μάθημα 6. Τι συσκευάζετε συνήθως για μεσημεριανό γεύμα? Γιάννα, τι συσκευάζετε συνήθως για μεσημεριανό γεύμα? Συσκευάζω γρήγορα μια σαλάτα ή ένα σάντουιτς για το μεσημεριανό μου. Αυτή είναι μια βολική και υγιεινή επιλογή. Ναι, μου επιτρέπει να έχω ένα ισορροπημένο γεύμα εν κινήσει. Τι είδους σαλάτες φτιάχνετε?
Μου αρέσει να ανακατεύω χόρτα με λαχανικά και να προσθέτω κάποια πρωτεΐνη όπως κοτόπουλο ή φασόλια. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό και χορταστικό. Με κρατά ικανοποιημένο όλη την ημέρα. Και τι γίνεται με τα σάντουιτς? Συνήθως πηγαίνω για ψωμί ολικής αλέσεως με άπαχα κρέατα και λαχανικά. Απλό και νόστιμο. Έχετε αγαπημένες σάλτσες ή απλώματα? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ βινεγκρέτες ή χούμους ως πιο υγιεινή εναλλακτική λύση. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να προσθέσετε γεύση χωρίς πάρα πολλές θερμίδες. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με την εξέβρεση ισορροπίας. Έχετε κάποιες συμβουλές για γρήγορη και εύκολη συσκευασία μεσημεριανού γεύματος? Η προετοιμασία των συστατικών εκ των προτέρων και η χρήση επαναχρησιμοποιήσιμων δοχείων βοηθούν πολύ. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση για εξοικονόμηση χρόνου και μείωση των αποβλήτων. Είναι βολικό για πολυάσχολες μέρες. Λοιπόν, τα συσκευασμένα γεύματά σας ακούγονται νόστιμα και θρεπτικά. Ευχαριστώ, Τζον. Το εκτιμώ. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Απολαύστε το γεύμα σας και να έχετε μια υπέροχη μέρα. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 7. Πώς ταξιδεύετε συνήθως στη δουλειά? Για Άννα, πώς συνήθως μετακομίζετε στη δουλειά? Οδηγώ το ποδήλατό μου στη δουλειά, διαρκεί περίπου 20 λεπτά. Αυτός είναι ένας υγιεινός και φιλικός προς το περιβάλλον τρόπος ταξιδιού. Ναι, είναι βολικό και ευχάριστο. Αντιμετωπίζετε προκλήσεις κατά την ποδηλασία στη δουλειά? Μερικές φορές πρέπει να περιηγηθώ στην κυκλοφορία, αλλά συνολικά είναι μια ομαλή διαδρομή. Έχετε παρατηρήσει ωφέλη από την ποδηλασία στη δουλειά? Με βοηθά να παραμείνω ενεργός και εξοικονομεί χρήματα για τη μεταφορά. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι μια κατάσταση που κερδίζει όλοι. Επιπλέον, είναι ένας αναζωογονητικός τρόπος για να ξεκινήσετε και να τερματίσετε την εργάσιμη ημέρα. Έχετε συμβουλές για την ποδηλασία για να εργαστείτε με ασφάλεια? Το να φοράτε κράνος, να τηρείτε τους κανόνες κυκλοφορίας και να έχετε ανακλαστικά εργαλεία είναι σημαντικά. Η ασφάλεια πρέπει πάντα να αποτελεί προτεραιότητα. Απολύτως, είναι ζωτικής σημασίας όταν κάνετε ποδηλασία στην πόλη. Καλά, είναι αξιέπαινο που επιλέγετε την ποδηλασία ως μετακίνηση. Ευχαριστώ, Τζον. Το απολαμβάνω πολύ. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Απολαύστε μια ευχάριστη βόλτα με ποδήλατο στη δουλειά και μια παραγωγική μέρα. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 8. Ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνετε όταν φτάσετε στη δουλειά? Γιάννα, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που κάνετε όταν φτάσετε στη δουλειά? Μου αρέσει να παρακολουθώ πρώτα τα email. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να παραμείνετε οργανωμένοι και ενημερωμένοι. Ναι, με βοηθά να δώσω προτεραιότητα στις εργασίες μου για την ημέρα. Πώς διαχειρίζεστε αποτελεσματικά τα εισερχόμενα email σας? Προσπαθώ να απαντήσω αμέσως σε επίγοντα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και να κατηγοριοποιήσω άλλους για αργότερα. Οποιεσδήποτε συμβουλές για να παρακολουθείτε τα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου? Ο καθορισμός καθορισμένων ωρών για τον έλεγχο και την απάντηση σε μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου μπορεί να είναι χρήσιμος. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση για την αποφυγή συνεχών περισπασμών. Με κρατά επικεντρωμένο και σε άλλες σημαντικές δουλειές. Έχετε στρατηγικές για τη διαχείριση μεγάλου όγκου μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου? Χρησιμοποιώ φίλτρα και φακέλους για να οργανώσω και να ταξινομήσω τα email μου. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να διατηρήσετε τα πράγματα οργανωμένα και εύκολα προσβάσιμα. Ναι, εξοικονομεί χρόνο και αποτρέπει τη απώλεια σημαντικών μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου.
Λοιπόν, ακούγεται σαν να έχετε ένα καλό σύστημα για τη διαχείριση email. Ευχαριστώ, Τζον. Με βοηθάει να παραμείνω παραγωγικός. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Να έχετε μια παραγωγική μέρα στη δουλειά. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 9. Ποιο είναι το επόμενο πράγμα που κάνετε μετά τον έλεγχο των μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σας? Γιάννα, ποιο είναι το επόμενο πράγμα που κάνετε αφού ελέγξετε τα email σας? Ελέγχω το ημερολόγιό μου για να δω ποιες συναντήσεις έχω. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να προγραμματίσετε την ημέρα σας και να παραμείνετε οργανωμένοι. Ναι, με βοηθά να διαθέσω χρόνο για διαφορετικές εργασίες. Πώς δίνετε προτεραιότητα στις συναντήσεις σας? Συνήθως δίνω προτεραιότητα στις συναντήσεις με βάση τη σημασία και τον επίγοντα χαρακτήρα τους. Έχετε κάποιες στρατηγικές για την προετοιμασία για συναντήσεις? Φροντίζω να εξετάσω εκ των προτέρων οποιοδήποτε σχετικό υλικό ή σημειώσεις. Αυτή είναι μια προληπτική προσέγγιση για να είστε καλά προετοιμασμένοι. Με βοηθά να συμμετέχω ενεργά και να συνεισφέρω κατά τη διάρκεια των συναντήσεων. Οποιεσδήποτε συμβουλές για τη διαχείριση συναντήσεων πλάτη με πλάτη? Είναι σημαντικό να κάνετε σύντομα διαλύματα μεταξύ των συναντήσεων και να παραμείνετε συγκεντρωμένοι. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να αποφύγετε την εξάντληση και να διατηρήσετε την παραγωγικότητα. Ναι, μου επιτρέπει να παραμείνω αφοσιωμένος και προσεκτικός. Λοιπόν, ακούγεται σαν να έχετε μια καλή ρουτίνα για τη διαχείριση των συναντήσεων σας. Ευχαριστώ, Τζον. Με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος και αποτελεσματικός. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Να έχετε μια επιτυχημένη μέρα με τις συναντήσεις σας. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 10. Έχετε συμβουλές για την αποφυγή κυκλοφορίας κατά τη διάρκεια της μετακίνησής σας? Γιάννα, έχετε συμβουλές για την αποφυγή κυκλοφορίας κατά τη διάρκεια της μετακίνησής σας? Συνήθως φτάνω νωρίς και φεύγω λίγο νωρίς. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Πώς σας βοηθάει? Με βοηθά να ξεπεράσω την κυκλοφορία και να έχω πιο ομαλή οδήγηση. Έχετε συγκεκριμένες ώρες όταν φεύγετε από τη δουλειά? Προσπαθώ να φύγω λίγο πριν ξεκινήσει η ώρα αιχμής. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να αποφύγετε την αιχμή της κυκλοφοριακής συμφόρησης. Ναι, μου εξοικονομεί χρόνο και μειώνει το άγχος στο δρόμο. Θεωρείτε ότι η άφιξη νωρίς είναι επωφελής με άλλους τρόπους? Ναι, μου δίνει λίγο επιπλέον χρόνο για να εγκατασταθώ και να προετοιμαστώ για την ημέρα. Είναι πάντα ωραίο να έχετε λίγες στιγμές ηρεμίας πριν ξεκινήσει η δουλειά. Σίγουρα, με βοηθά να ξεκινήσω τη μέρα με ήρεμο και συγκεντρωμένο τρόπο. Λοιπόν, η προσέγγιση σας για να νικήσετε την κίνηση φαίνεται αποτελεσματική. Ευχαριστώ, Τζον. Λειτουργεί καλά για μένα. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Να έχετε μια ομαλή μετακίνηση και μια παραγωγική μέρα. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 11. Τι κάνετε συνήθως στο δρόμο για το σπίτι σας από τη δουλειά? Γιάννα, τι κάνετε συνήθως στο δρόμο για το σπίτι από τη δουλειά? Στο δρόμο για το σπίτι, συχνά σταματάω από το κατάστημα για να πάρω φρέσκο φαγητό για δείπνο. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να διασφαλίσετε ότι έχετε φρέσκα υλικά για τα γεύματά σας. Ναι, μου επιτρέπει να ετοιμάσω ένα υγιεινό και νόστιμο δείπνο. Έχετε κάποια αγαπημένα αντικείμενα που θέλετε να παραλάβετε από το κατάστημα? Μου αρέσει να παίρνω μια ποικιλία από λαχανικά, φρούτα και άπαχες πρωτεΐνες. Αυτό ακούγεται σαν ένα ισορροπημένο και θρεπτικό γεύμα. Με βοηθά να διατηρήσω μια υγιεινή διατροφή και να απολαύσω το μαγείρεμα στο σπίτι.
Οποιασδήποτε συμβουλές για να ψωνίσετε αποτελεσματικά στο κατάστημα. Συνήθως φτιάχνω μια λίστα αγορών εκ των προτέρων και εμένω σε αυτήν. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και να αποφύγετε τις παρορμητικές αγορές. Ναι, με βοηθά να εξοικονομήσω χρόνο και χρήμα. Λοιπόν, ακούγεται σαν να έχετε μια καλή ρουτίνα για ψώνια παντοπολίων. Ευχαριστώ, Τζον. Λειτουργεί καλά για μένα. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Απολαύστε τα φρέσκα υλικά σας και απολαύστε ένα υπέροχο δείπνο. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 12. Τι κάνετε συνήθως για να χαλαρώσετε πριν πάτε για ύπνο? Γιάννα, τι κάνετε συνήθως για να χαλαρώσετε πριν πάτε για ύπνο? Χαλαρώνω πριν πάω για ύπνο στις 10 το πρωί. Αυτή είναι μια καλή συνήθεια. Πώς χαλαρώνετε? Μου αρέσει να διαβάζω ένα βιβλίο ή να ακούω χαλαρωτική μουσική. Αυτό ακούγεται σαν ένας χαλαρωτικός τρόπος προετοιμασίας για ύπνο. Ναι, με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου και να χαλαρώσω το σώμα μου. Έχετε άλλες δραστηριότητες που σας βοηθούν να χαλαρώσετε? Μερικές φορές κάνω ένα ζεστό μπάνιο ή κάνω κάποιο απαλό τέντομα. Αυτή είναι εξαιρετική τρόπη για να προωθήσετε τη χαλάρωση και να προετοιμαστείτε για ύπνο. Απολύτως, με βοηθούν να μεταβώ σε μια ξεκούραστη κατάσταση. Οποιασδήποτε συμβουλές για έναν καλό ύπνο? Η δημιουργία ενός άνετου περιβάλλοντος ύπνου και η τήρηση μιας ρουτίνας ύπνου μπορεί να βοηθήσει. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση για τη δημιουργία υγιών συνηθιών ύπνου. Ναι, προάγει την καλύτερη ποιότητα ύπνου και τη συνολική ευεξία. Λοιπόν, ακούγεται σαν να έχετε μια καλή ρουτίνα για να χαλαρώσετε και να κοιμηθείτε καλά. Ευχαριστώ, Τζον. Λειτουργεί καλά για μένα. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Να έχετε μια ξεκούραστη νύχτα και γλυκά όνειρα. Ευχαριστώ, Τζον. Και εσένα. Να προσέχεις. Μάθημα 13. Σκεφτόμουν να την βγάλω για ένα δείπνο έκπληξη απόψε. Γιάννα, σκεφτόμουν να τη βγάλω για ένα δείπνο έκπληξη απόψε. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Αλλά ανησυχώ ότι μπορεί να έχει ήδη σχέδια. Ίσως μπορείτε να τη ρωτήσετε απαλά αν είναι διαθέσιμη απόψε. Δεν θέλω να καταστρέψω την έκπληξη αν έχει σχέδια. Μπορείτε να δοκιμάσετε να τη ρωτήσετε χωρίς να δώσετε την έκπληξη. Αυτή είναι μια καλή πρόταση. Θα βρω έναν τρόπο να την ρωτήσω άνετα. Είναι σημαντικό να εξετάσετε το πρόγραμμά της πριν προγραμματίσετε την έκπληξη. Ναι, θέλω να σιγουρευτώ ότι θα είναι μια ξεχωριστή βραδιά και για τους δυο μας. Είμαι σίγουρη ότι θα εκτιμήσει την προσπάθεια που καταβάλατε σε αυτό. Το ελπίζω. Θέλω να είναι μια αξέχαστη βραδιά και για τους δυο μας. Απλά επικοινώνησε μαζί της και δες αν η απόψε δουλεύει για αυτήν. Έχεις δίκιο. Θα της μιλήσω και θα βρω την καλύτερη στιγμή για το δείπνο έκπληξη. Καλή τύχη, Τζον. Ελπίζω όλα να πάνε καλά. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Απολαύστε το δείπνο έκπληξης μαζί. Ευχαριστώ, Άννα. Να προσέχεις. Μάθημα 14. Τι θα λέγατε να παραγγείλουμε πίτσα και να παρακολουθήσουμε μια ταινία μαζί? Γιάννα, τι θα λέγατε να παραγγείλουμε πίτσα και να παρακολουθήσουμε μια ταινία μαζί? Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Τι είδους πίτσα θα θέλατε?
Έχω διάθεση για μια κλασική πίτσα πεπερόνι. Τέλεια, θα παραγγείλω μια μεγάλη πίτσα πεπερόνι τότε. Ευχαριστώ, Τζον. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Οποιασδήποτε προτιμήσεις ταινιών? Τι θα λέγατε για μια κωμωδία ή μια ταινία δράσης? Ακούγεται καλό. Ας επιλέξουμε μια αστεία κωμωδία για να ελαφρύνουμε τη διάθεση. Θα περιηγηθώ στις επιλογές και θα βρω μια καλή. Πάρτε το χρόνο σας και ενημερώστε με όταν αποφασίσετε. Εντάξει, θα βρω την τέλεια ταινία για τη βραδιά πίτσας. Ανυπομονώ για αυτό. Θα έχει πλάκα. Και εγώ, Τζον. Θα είναι μια χαλαρωτική και απολαυστική βραδιά. Η πίτσα και μια βραδιά ταινιών μαζί σας είναι πάντα η καλύτερη. Ευχαριστώ, Τζον. Εσύ το κάνεις ξεχωριστό. Είναι χαρά μου. Ας περάσουμε υπέροχα μαζί. Απολύτως. Ας κάψουμε και να απολαύσουμε την ταινία. Ακούγεται σαν σχέδιο. Πίτσα και γέλιο, ερχόμαστε. Πράγματι. Ας την κάνουμε μια αξέχαστη βραδιά. Εντάξει, ας ετοιμάσουμε τα πάντα. Βραδιά πίτσας και ταινιών, πάμε. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας κάνουμε μια υπέροχη βραδιά, Τζον. Σίγουρα, Άννα. Απολαύστε το βράδυ και φροντίστε. Και εσύ, Τζον. Να έχετε μια φανταστική στιγμή. Μάθημα 15. Βοήθεια με μερικές από τις δουλειές του σπιτιού. Γιάννα, αναφέρατε ότι θέλετε να βοηθήσω με μερικές από τις δουλειές του σπιτιού σήμερα. Μάλιστα, Τζον. Θα ήταν υπέροχο αν μπορούσατε να βοηθήσετε. Φυσικά, είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να καθαρίσουμε το μπάνιο και να σκουπίσουμε τα δάπεδα. Εντάξει, θα φροντίσω να καθαρίσω το μπάνιο. Ευχαριστώ, Τζον. Θα αναλάβω εγώ την ηλεκτρική σκούπα. Ας δουλέψουμε μαζί και να το κάνουμε αποτελεσματικά. Συμφωνήθηκε, η ομαδική εργασία θα το κάνει ευκολότερο και ταχύτερο. Να ξεκινήσουμε με το μπάνιο πρώτα. Ναι, ας ασχοληθούμε πρώτα με τον καθαρισμό του μπάνιου. Έχουμε όλα τα είδη καθαρισμού που χρειαζόμαστε. Ναι, είναι κάτω από τον νεροχύτη. Πιάσε όμικρον με τόνο, τι χρειάζεσαι. Εντάξει, θα μαζέψω τα είδη καθαρισμού και θα ξεκινήσω. Θα πάρω την ηλεκτρική σκούπα και θα αρχίσω να σκουπίζω. Ας φροντίσουμε να καθαρίσουμε κάθε γωνία και επιφάνεια. Η προσοχή στη λεπτομέρεια είναι σημαντική για έναν λεπτομερή καθαρισμό. Θα καθαρίσω την τουαλέτα, θα σκουπίσω το νεροχύτη και θα καθαρίσω το ντους. Θα καθαρίσω τα πατώματα και θα σιγουρευτώ ότι είναι πεντακάθαρα. Είμαστε καλή ομάδα, Άννα. Μπορούμε να το πετύχουμε αυτό. Απολύτως, Τζον. Μαζί, μπορούμε να χειριστούμε τα πάντα. Μόλις τελειώσουμε, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε το καθαρό σπίτι μας. Θα είναι ωραίο να χαλαρώσετε σε ένα τακτοποιημένο περιβάλλον. Ας πάμε στη δουλειά και να κάνουμε το σπίτι να λάμψει. Έτοιμοι, πάμε. Ας το κάνουμε αυτό, Τζον. Εντάξει, Άννα. Ας κάνουμε το σπίτι να λάμπει. Καλή τύχη, Τζον. Ας κάνουμε αυτές τις δουλειές. Ευχαριστώ, Άννα. Καλή τύχη και σε σένα. Ας κάνουμε όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορούμε. Ας το κάνουμε.
Μάθημα 16. Σχεδιασμός για να παίζετε βιντεοπαιχνίδια όλη την ημέρα. Γιάννα, σκεφτόμουν να σχεδιάσω να παίζω βιντεοπαιχνίδια όλη την ημέρα. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Ποια παιχνίδια θέλετε να παίξετε? Έχω μερικά παιχνίδια στο μυαλό μου, όπως παιχνίδια αγώνων και περιπέτειας. Θέλετε να παίξετε μαζί ή solo? Θα ήταν υπέροχο αν μπορούσαμε να παίξουμε μαζί. Σίγουρα, είμαι έτοιμος για κάποιο παιχνίδι. Ας το κάνουμε μαραθώνιο τυχερών παιχνιδιών. Καταπληκτικό! Μπορούμε να κάνουμε εναλλάξ και να δοκιμάσουμε διαφορετικά παιχνίδια. Έχουμε σνακ και ποτά για τη συνεδρία παιχνιδιού μας. Θα πάρω μερικά σνακ και ποτά πριν ξεκινήσουμε. Τέλεια! Είναι σημαντικό να παραμείνετε τροφοδοτημένοι και ενυδατωμένοι. Ας ρυθμίσουμε την κονσόλα παιχνιδιών και ετοιμαστείτε να παίξετε. Θα πάρω τα χειριστήρια και θα στήσω την περιοχή παιχνιδιού. Πρέπει να ξεκινήσουμε με ένα παιχνίδι αγώνων. Ακούγεται καλό. Ας αγωνιστούμε και να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος οδηγός. Η πρόκληση έγινε αποδεκτή. Ετοιμαστείτε να φάτε τη σκόνη μου. Θα το δούμε αυτό. Θα σου δώσω έναν σκληρό ανταγωνισμό. Ας διασκεδάσουμε και να απολαύσουμε την ημέρα παιχνιδιού μας μαζί. Απολύτως, έχει να κάνει με το να περνάς καλά. Εκτιμώ που ήρθες μαζί μου για μια μέρα τυχερών παιχνιδιών. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Είναι πάντα διασκεδαστικό να παίζεις παιχνίδια μαζί σου. Ας κάνουμε μερικές αξέχαστες αναμνήσεις παιχνιδιών σήμερα. Είμαι έτοιμος γι' αυτό. Ας ανεβούμε επίπεδο και να κατακτήσουμε αυτά τα παιχνίδια. Εντάξει, Άννα. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Το παιχνίδι συνεχίστηκε, Τζον. Ας το κάνουμε αυτό. Καλή τύχη, Άννα. Αφήστε τα παιχνίδια να ξεκινήσουν. Ευχαριστώ, Τζον. Ήθε ο καλύτερος παίκτης να κερδίσει. Μάθημα 17. Πρέπει να πλύνω τα πιάτα ή να σκουπίσω. Γιάννα, πρέπει να πλύνω τα πιάτα ή να σκουπίσω. Τι θα έλεγες να πλύνεις εσύ τα πιάτα και εγώ να ασχοληθώ με την ηλεκτρική σκούπα? Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα ξεκινήσω με τα πιάτα τότε. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Είμαι στην ευχάριστη θέση να συνεισφέρω. Ας φροντίσουμε να πλένουμε καλά τα πιάτα. Σίγουρα, θέλουμε να είναι καθαρά. Θα πάρω την ηλεκτρική σκούπα και θα ξεκινήσω. Τέλεια, τα δάπεδα θα είναι πεντακάθαρα σε χρόνο 0. Είμαστε μια καλή ομάδα όταν πρόκειται για δουλειές. Αυτό είναι αλήθεια, δουλεύουμε καλά μαζί. Είναι σημαντικό να διατηρήσουμε το σπίτι μας καθαρό και τακτοποιημένο. Συμφωνώ, ένα καθαρό σπίτι αισθάνεται πιο άνετο. Ας αρχίσουμε να δουλεύουμε και να ολοκληρώσουμε τις εργασίες αποτελεσματικά. Ας το κάνουμε. Θα έχουμε τα πάντα λαμπερά σε χρόνο 0. Χαίρομαι που μπορούμε να βασιστούμε ο ένας στον άλλο για βοήθεια. Και εγώ, Άννα. Μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα μαζί. Μόλις τελειώσουμε, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε τον καθαρό χώρο μας. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Ένα καθαρό σπίτι είναι τόσο αναζωογονητικό. Εντάξει, ας ξεκινήσουμε και να το κάνουμε να λάμψει. Έτοιμοι, πάμε. Ας αντιμετωπίσουμε αυτές τις δουλειές. Καλή τύχη, Τζον. Ας φτιάξουμε τα πιάτα και τα πατώματα. Ευχαριστώ, Άννα. Καλή τύχη και σε σένα. Ας κάνουμε όμικρον με τόνο,
τι καλύτερο μπορούμε. Ας το κάνουμε. Μάθημα 18. Πρέπει να βγάλουμε τα σκουπίδια και να καθαρίσουμε το μπάνιο. Γιάννα, πρέπει να βγάλουμε τα σκουπίδια και να καθαρίσουμε το μπάνιο. Ναι, ας αντιμετωπίσουμε αυτά τα καθήκοντα σήμερα. Θα φροντίσω να βγάλω τα σκουπίδια. Ευχαριστώ, Τζον. Θα αναλάβω εγώ τον καθαρισμό της τουαλέτας. Φροντίστε να δέσετε σφιχτά τη σακούλα απορριμμάτων. Θα το κάνω, δεν θέλουμε διαρροές ή μπέρδεμα. Θα πάρω τον κάδο απορριμμάτων και θα πάω έξω. Μην ξεχάσετε να αντικαταστήσετε την τσάντα με μια νέα. Δεν θα το κάνω, θα φροντίσω όλα να είναι καθαρά και τακτοποιημένα. Θα μαζέψω τα είδη καθαρισμού για το μπάνιο. Καθαρίστε καλά τον νεροχύτη, την τουαλέτα και τον ντους. Θα τρίβω κάθε γωνιά και θα την κάνω να λάμψει. Είμαστε καλή ομάδα, Άννα. Μπορούμε να το κάνουμε αποτελεσματικά. Απολύτως, Τζον. Μαζί, μπορούμε να χειριστούμε οποιαδήποτε εργασία. Μόλις τελειώσουμε, θα έχουμε ένα φρέσκο και καθαρό σπίτι. Θα αισθανθώ τόσο καλά να έχεις όλα τακτοποιημένα. Ας αρχίσουμε να δουλεύουμε και να τελειώσουμε αυτές τις δουλειές γρήγορα. Έτοιμοι, πάμε. Ας κάνουμε το σπίτι μας πεντακάθαρο. Καλή τύχη, Άννα. Ας βγάλουμε τα σκουπίδια και να καθαρίσουμε το μπάνιο. Ευχαριστώ, Τζον. Καλή τύχη και σε σένα. Ας κάνουμε όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορούμε. Πάμε. Μάθημα 19. Παρακαλώ βάλτε το πίσω στο ράφι. Άννα, σου έπεσε ένα πιάτο. Παρακαλώ βάλτε το πίσω στο ράφι. Λυπάμαι, Τζον. Θα είμαι πιο προσεκτικός την επόμενη φορά. Τα ατυχήματα συμβαίνουν, απλά να είστε πιο προσεκτικοί. Θα φροντίσω να χειριστώ τα πράγματα με προσοχή. Είναι σημαντικό να αποφύγετε την περιττή θράψη. Καταλαβαίνω, Τζον. Θα είμαι πιο προσεκτικός. Ευχαριστώ, Άννα. Ας αποτρέψουμε άλλα ατυχήματα. Θα δώσω ιδιαίτερη προσοχή από εδώ και στο εξής. Αυτό είναι υπέροχο, μπορούμε να αποφύγουμε μελλοντικές ατυχίες. Εκτιμώ την κατανόησή σου, Τζον. Όλοι κάνουμε λάθη, απλά μαθαίνουμε από αυτά. Απολύτως, θα το πάρω ως μάθημα. Ας προχωρήσουμε μπροστά και να είμαστε πιο προσεκτικοί στο μέλλον. Συμφωνώ. Όχι άλλα ατυχήματα από τώρα και στο εξής. Σε εμπιστεύομαι, Άννα. Ξέρω ότι θα τα πας καλύτερα. Σε ευχαριστώ για την πίστη σου σε μένα, Τζον. Είστε ευπρόσδεκτοι. Ας κρατήσουμε τα πράγματά μας ασφαλή. Σίγουρα, Τζον. Ας είμαστε πιο προσεκτικοί μαζί. Μάθημα 20. Νομίζω ότι είσαι μια καταπληκτική νοικοκυρά. Άννα, νομίζω ότι είσαι μια καταπληκτική νοικοκυρά. Αλήθεια, ευχαριστώ, Τζον. Διαχειρίζεσαι το νοικοκυριό τόσο καλά. Προσπαθώ το καλύτερό μου για να κρατήσω τα πράγματα σε τάξη. Είσαι εξαιρετικός στον καθαρισμό και την οργάνωση. Είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα άνετο περιβάλλον. Είσαι επίσης φανταστικός μάγειρας. Μου αρέσει να προετοιμάζω νόστιμα γεύματα για εμάς. Φροντίζεις τους πάντες με τόση αγάπη. Θέλω να σιγουρευτώ ότι όλοι αισθάνονται ότι νοιάζονται. Είμαστε τυχεροί που σε έχουμε στη ζωή μας.
Αισθάνομαι ευγνώμων που είμαι μέλος αυτής της οικογένειας. Η αφοσίωση και η σκληρή δουλειά σας δεν περνούν απαρατήρητες. Ευχαριστώ, Τζον. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά. Είσαι πραγματικά μια καταπληκτική νοικοκυρά. Εκτιμώ τα καλά σου λόγια, Τζον. Μάθημα 21. Θα φτιάξω τη σαλάτα. Θα φτιάξω τη σαλάτα. Τέλεια. Θα ετοιμάσω το ψωμί σκόρδου. Χρειάζεσαι βοήθεια με αυτό? Όχι, είναι αρκετά απλό. Εντάξει, απλά ενημέρωσέ με αν χρειαστείς κάτι. Θα το κάνω. Ευχαριστώ, Τζον. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Απολαύστε την Παρασκευή του ψωμιού σκόρδου. Θα το κάνω, Τζον. Η σαλάτα θα είναι επίσης νόστιμη. Το ελπίζω. Είμαστε μια υπέροχη ομάδα στην κουζίνα. Σίγουρα. Πάντα διασκεδάζουμε μαγειρεύοντας μαζί. Αυτό είναι αλήθεια. Το μαγείρεμα μας φέρνει πιο κοντά. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε. Συμφωνώ. Ας ξεκινήσουμε τότε. Ναι, ας φτιάξουμε ένα νόστιμο γεύμα μαζί. Θα φτιάξω τη σαλάτα. Τέλεια. Θα ετοιμάσω το ψωμί σκόρδου. Χρειάζεστε συγκεκριμένα συστατικά για τη σαλάτα. Μόνο μερικά μαρούλια, ντομάτες και αγκούρια θα κάνουν. Εντάξει, θα τα πάρω από το ψυγείο. Ευχαριστώ, Τζον. Τι λες για το ντύσιμο? Έχουμε λίγο ιταλικό dressing στο ντουλάπι. Τέλεια. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Χαίρομαι που σου αρέσει. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να κάνω? Θα μπορούσατε να πλύνετε και να κόψετε τα λαχανικά, παρακαλώ. Σίγουρα πράγμα. Θα το τακτοποιήσω εγώ. Ευχαριστώ, Τζον. Είσαι μεγάλη βοήθεια. Είναι χαρά μου, Άννα. Είμαστε μια καλή ομάδα. Σίγουρα. Είναι πιο διασκεδαστικό να μαγειρεύουμε μαζί. Συμφωνώ. Επιπλέον, το φαγητό έχει καλύτερη γεύση. Απολύτως. Τα σπιτικά γεύματα είναι τα καλύτερα. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο νόστιμο θα είναι το δείπνο μας. Κι εγώ. Πεινάω απλά και μόνο που το σκέφτομαι. Λοιπόν, ας μην αφήνουμε το στομάχι μας να περιμένει άλλο. Συμφωνώ. Ας μαγειρέψουμε και να απολαύσουμε το γεύμα μας μαζί. Μάθημα 22. Ας κατευθυνθούμε στο παντοπολείο. Άννα, πάμε στο παντοπολείο. Σίγουρα, πρέπει να πάρουμε όμικρον με τόνο, τι χρειαζόμαστε. Έχουμε λίστα αγορών. Όχι ακόμα, αλλά μπορούμε να φτιάξουμε ένα γρήγορα. Ωραία, θα πάρω ένα στυλό και χαρτί. Χρειαζόμαστε φρούτα, λαχανικά και λίγο κρέας. Πρέπει να πάρουμε και γαλακτοκομικά προϊόντα. Ναι, το γάλα, το τυρί και το γιαούρτι θα ήταν καλό. Οποιαδήποτε συγκεκριμένη μάρκα ή τύπος? Μόνο τα συνηθισμένα που αγοράζουμε. Εντάξει, τίποτα άλλο στη λίστα. Ίσως λίγο ψωμί και αυγά επίσης. Εντάξει, σχεδόν τελειώσαμε με τη λίστα. Μην ξεχάσετε τα σνακ και τα ποτά. Σωστά, πατατάκια, σόδα και νερό.
Τέλεια, η λίστα μας είναι πλήρης. Ας πάρουμε τα πορτοφόλια μας και ας φύγουμε. Έτοιμος να φύγω. Ας πάρουμε όμικρον με τόνο, τι χρειαζόμαστε. Και ίσως μερικές λιχουδιές και για τον εαυτό μας. Φυσικά, μια μικρή ανταμοιβή για το ταξίδι αγορών μας. Ας το κάνουμε μια διασκεδαστική και παραγωγική εκδρομή. Απολύτως. Πάμε στο παντοπωλείο. Μάθημα 23. Δυσκολευτήκαμε να διαλέξουμε τα σωστά φρούτα και λαχανικά. Άννα, δυσκολευτήκαμε να διαλέξουμε τα σωστά φρούτα και λαχανικά. Ναι, ήταν δύσκολο να βρω αυτά που ήταν όρημα. Νομίζω ότι πρέπει να αναζητήσουμε αυτά που είναι σταθερά αλλά όχι πολύ σκληρά. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Τα μαλακά φρούτα μπορεί να είναι υπερβολικά όρημα. Και τα λαχανικά πρέπει να έχουν ζωντανό χρώμα και απαλλαγμένα από κοιλίδες. Σίγουρα, θέλουμε να είναι φρέσκα και θρεπτικά. Χρειάστηκε λίγος χρόνος, αλλά νομίζω ότι κάναμε καλή δουλειά επιλέγοντάς τους. Συμφωνώ. Οι προσπάθειες μας θα αποδώσουν στα νόστιμα γεύματα που θα φτιάξουμε. Αξίζει την επιπλέον προσπάθεια για ποιοτικά συστατικά. Απολύτως. Είναι σημαντικό να δώσετε προτεραιότητα στη φρεσκάδα και τη γεύση. Ας φροντίσουμε να τα αποθηκεύσουμε και να τα χειριστούμε σωστά και στο σπίτι. Ναι, πρέπει να τα διατηρήσουμε στις κατάλληλες συνθήκες για να διατηρήσουμε τη φρεσκάδα τους. Χαίρομαι που περάσαμε μαζί τη διαδικασία. Και εγώ. Είμαστε μια εξαιρετική ομάδα, ακόμα και σε δύσκολες καταστάσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Η αποφασιστικότητα και η ομαδική μας εργασία πάντα επιτυγχάνονται. Ας απολαύσουμε τους καρπούς της εργασίας μας και να δημιουργήσουμε καταπληκτικά πιάτα. Δεν μπορώ να περιμένω. Το μαγείρεμα μαζί σας είναι πάντα μια περιπέτεια. Ομοίως, Τζον. Ας κάνουμε λίγη μαγειρική μαγεία. Πράγματι, ας ξεκινήσουμε και να φτιάξουμε κάτι νόστιμο. Μάθημα 24. Μπορούμε απλά να προσπαθήσουμε να θυμηθούμε τι χρειαζόμαστε. Άννα, μπορούμε να προσπαθήσουμε να θυμηθούμε τι χρειαζόμαστε. Εντάξει, ας δούμε αν μπορούμε να θυμηθούμε τα πάντα. Φρούτα, λαχανικά, κρέας, γαλακτοκομικά, ψωμί, αυγά, σνακ και ποτά. Σωστά, τα έχουμε όλα. Ας πάμε στο ταμείο. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα. Θα προσέχω τα αντικείμενα στο καλάθι. Ωραία, ας τελειώσουμε τα ψώνια μας ομαλά. Καταφέραμε να ολοκληρώσουμε τα ψώνια μας χωρίς άλλες ατυχίες. Αυτό είναι ανακούφιση. Τώρα, ας πάμε σπίτι. Ανυπομονώ να ξεφορτώσω τα παντοπολία και να χαλαρώσω. Ήταν μια αρκετά παραγωγική μέρα. Σίγουρα, καταφέραμε πολλά. Ευχαριστώ που είσαι τόσο καλός συνεργάτης αγορών, Άννα. Ευχαριστώ και εσένα, Τζον. Ας πάμε σπίτι και να απολαύσουμε το υπόλοιπο της ημέρας. Συμφωνώ. Ήρθε η ώρα να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τις αγορές μας. Ας φτιάξουμε μερικά νόστιμα γεύματα με τα υλικά που έχουμε. Ακούγεται σαν σχέδιο. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα είδη παντοπολίου μας. Απολύτως. Σπίτι γλυκό σπίτι, ήρθαμε. Πάμε να φύγουμε. Κατευθυνόμαστε προς το σπίτι. Μάθημα 25. Μπορεί να μην είμαι ο καλύτερος στα ψώνια. Άννα, μπορεί να μην είμαι η καλύτερη στα ψώνια. Δεν πειράζει, Τζον. Όλοι έχουμε τα δυνατά μας σημεία.
Είμαι ευγνώμων που σε έχω στο πλευρό μου. Όχ, σε ευχαριστώ. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Είστε οργανωμένοι και διευκολύνετε τα πράγματα. Και είσαι υποστηρικτική και μεγάλη παρέα. Μαζί, δημιουργούμε μια τέλεια ομάδα. Σωστά. Συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον καλά. Εκτιμώ την υπομονή και την καθοδήγησή σας. Είναι χαρά μου, Τζον. Είμαστε μαζί σε αυτό. Δεν θα μπορούσα να ζητήσω καλύτερο συνεργάτη αγορών. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου που το λες. Ας συνεχίσουμε να αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις μαζί. Απολύτως, Τζον. Μπορούμε να χειριστούμε οτιδήποτε έρθει στο δρόμο μας. Με εσένα στο πλευρό μου, νιώθω τυχερός και σίγουρος. Και νιώθω το ίδιο, Τζον. Είμαστε μια υπέροχη ομάδα. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε και να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον. Ευχαριστώ, Άννα. Είμαι ευγνώμων για την παρουσία σας στη ζωή μου. Ευχαριστώ και εσένα, Τζον. Αισθάνομαι με τον ίδιο τρόπο. Μάθημα 26. Πρόσεχε αυτό το βραστό νερό. Άννα, πρόσεχε αυτό το βραστό νερό. Όχι, ευχαριστώ που με προειδοποίησες. Η ασφάλεια έρχεται πάντα πρώτη στην κουζίνα. Παραλίγο να το χύσω πάνω μου. Να είστε προσεκτικοί όταν χειρίζεστε ζεστά υγρά. Θα φροντίσω να είμαι πιο προσεκτικός. Τα ατυχήματα μπορούν να συμβούν, αλλά πρέπει να τα αποτρέψουμε. Έχεις δίκιο, πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στην ασφάλεια. Ας χρησιμοποιήσουμε γάντια φούρνου ή δοχεία κατσαρόλας την επόμενη φορά. Καλή ιδέα, αυτό θα προστατεύσει τα χέρια μας. Και θυμηθείτε να κρατήσετε μια ασφαλή απόσταση από τη σόμπα. Θα το έχω κατά νου, ευχαριστώ για την υπενθύμηση. Καλύτερα να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι. Απολύτως, πρέπει πάντα να είμαστε σε εγρήγορση. Το μαγείρεμα είναι ευχάριστο, αλλά πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση. Συμφωνώ, η ασφάλεια δεν πρέπει ποτέ να διακυβεύεται. Τώρα που γνωρίζουμε, ας συνεχίσουμε το μαγείρεμα. Ναι, ας προχωρήσουμε με προσοχή και να τελειώσουμε το γεύμα μας. Και θυμηθείτε, η ομαδική εργασία μας κρατά ασφαλής. Σίγουρα, μαζί μπορούμε να αποτρέψουμε ατυχήματα. Ωραία, ας συνεχίσουμε να μαγειρεύουμε και να παραμείνουμε ασφαλείς. Απολύτως, ας τελειώσουμε αυτό που ξεκινήσαμε. Μάθημα 27. Γιατί έχουμε μια πετσέτα εύχρηστη. Άννα, γιατί έχουμε μια πετσέτα στη διάθεσή μας? Το χρειαζόμαστε για να σκουπίσουμε τυχόν διαρροές ή χάλια. Αχ, αυτό βγάζει νόημα. Είναι έξυπνη ιδέα. Βοηθά στη διατήρηση της κουζίνας καθαρή και ασφαλής. Απολύτως, μια πετσέτα είναι ένα χρήσιμο εργαλείο. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίσετε αμέσως τις διαρροές. Με αυτόν τον τρόπο, αποτρέπουμε ατυχήματα ή ολισθήσεις. Επιπλέον, είναι πιο υγιεινό να έχετε καθαρό χώρο εργασίας. Συμφωνώ, η καθαριότητα είναι απαραίτητη στην κουζίνα. Ας κρατάμε πάντα μια πετσέτα σε κοντινή απόσταση. Καλή ιδέα, πρέπει να το κάνουμε συνήθεια. Είναι ένα μικρό βήμα που μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Απολύτως, μια πετσέτα μπορεί να μας εξοικονομήσει χρόνο και προσπάθεια. Και διατηρεί το περιβάλλον μαγειρικής μας καθαρό. Χαίρομαι που έχουμε μια πετσέτα στη διάθεσή μας.
Και εγώ, είναι μια απλή αλλά πρακτική λύση. Ας συνεχίσουμε να μαγειρεύουμε, γνωρίζοντας ότι είμαστε έτοιμοι. Σίγουρα, ας αντιμετωπίσουμε τυχόν διαρροές με την αξιόπιστη πετσέτα μας. Προχωρήστε σε ένα καθαρό και νόστιμο γεύμα. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Ας αρχίσουμε να μαγειρεύουμε. Μάθημα 28, ας σου πήρα μερικά λουλούδια. Άννα, σου πήρα μερικά λουλούδια. Πόσο ευγενικό εκ μέρους σου, Τζον. Νόμιζα ότι θα φωτίσουν τη μέρα σου. Αυτό είναι τόσο γλυκό. Ευχαριστώ. Σου αξίζει κάτι ιδιαίτερο. Πάντα ξέρεις πώς να με κάνεις να χαμογελάσω. Χαίρομαι που σου αρέσουν. Είναι πανέμορφα. Εκτιμώ τη χειρονομία. Είναι ένα μικρό δείγμα της εκτίμησής μου. Λοιπόν, σημαίνει πολλά για μένα. Αξίζεις όλη την ευτυχία στον κόσμο. Ευχαριστώ, Τζον. Είσαι καταπληκτικός. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Αξίζεις το καλύτερο. Είμαι τυχερός που σε έχω στη ζωή μου. Και εγώ είμαι τυχερός που σε έχω, Άννα. Αυτά τα λουλούδια έχουν κάνει τη μέρα μου πιο φωτεινή. Αυτό ήλπιζα για αυτό. Αποστολή ολοκληρώθηκε. Ευχαριστώ και πάλι, Τζον. Είσαι ο καλύτερος. Είναι χαρά μου, Άννα. Οτιδήποτε για σένα. Μάθημα 29, ξέρετε που βρίσκεται ο πλησιέστερος σταθμός του μετρό. Άννα, ξέρεις που είναι ο πλησιέστερος σταθμός του μετρό. Ναι, ο πλησιέστερος σταθμός είναι μόλις λίγα τετράγωνα μακριά. Αυτό είναι βολικό. Πόσος χρόνος χρειάζεται για να περπατήσετε εκεί? Θα μας πάρει περίπου 10 λεπτά με τα πόδια. Τέλεια, μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρόνο με το μετρό. Σίγουρα, είναι πιο γρήγορο από την οδήγηση σε αυτήν την κίνηση. Είναι εύκολο να βρεθεί ο σταθμός. Ναι, είναι καλά σημαδεμένο και υπάρχουν πινακίδες στο δρόμο. Τέλεια, δεν θα χαθούμε τότε. Μην ανησυχείτε, γνωρίζω καλά τη διαδρομή. Πρέπει να αγοράσουμε εισιτήρια πριν φτάσουμε εκεί? Μπορούμε να τα αγοράσουμε στο σταθμό. Είναι πιο βολικό. Πόσο είναι ο ναύλος? Είναι $2,50 ανά βόλτα. Αυτό είναι λογικό. Ας σιγουρευτούμε ότι έχουμε μετρητά η κάρτα. Καλή ιδέα, δεν θέλουμε εκπλήξεις. Ανυπομονώ για τη βόλτα με το μετρό. Και εγώ, είναι ένας βολικός τρόπος για να μετακινηθείτε στην πόλη. Ευχαριστώ που μας καθοδήγησες, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ας πάμε στο σταθμό τώρα. Φύγουμε. Μάθημα 30. Πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί? Άννα, πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί? Μπορείτε να φτάσετε εκεί στρίβοντας δεξιά στα φανάρια. Ω, βλέπω. Οπότε απλά πρέπει να ακολουθήσουμε τον δρόμο. Ναι, συνεχίστε ευθεία μέχρι να φτάσετε στα φανάρια. Και μετά στρίβουμε δεξιά, σωστά? Ναι, στρίψτε δεξιά στα φώτα και θα είναι στα αριστερά σας. Είναι ένα μεγάλο κτίριο ή εύκολο να εντοπιστεί? Είναι ένα μεγάλο κτίριο με μια πινακίδα, οπότε θα πρέπει να είναι εύκολο να εντοπιστεί. Αυτό ακούγεται απλό.
Ευχαριστώ για τις οδηγίες. Κανένα πρόβλημα, θα χαρώ να σας βοηθήσω να βρείτε το δρόμο σας. Χαίρομαι που ήρθες να πλοηγηθείς. Έχω ξαναβρεθεί εκεί, οπότε ξέρω τον δρόμο. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Ας ακολουθήσουμε τις οδηγίες σας. Απλά μείνετε συγκεντρωμένοι και προσέξτε τα φανάρια. Θα το κάνω. Έτοιμος να φύγεις. Απολύτως, ας κατευθυνθούμε προς τη σωστή κατεύθυνση. Εμπρός στον προορισμό μας. Πάμε, Τζον.